Ποιος θα τα κατάφερνε καλύτερα αν έπρεπε να δουλέψει ως μάγειρας για μία ημέρα? Ως μάγειρας, με εκτός αφεντικά. Ναι. Μαρία, εντάξει, ναι. Η Μαρία. Για έξω, ποιος? Τα παιδιά, η Μαρία. Η Μαρία, τέλεια. Εγώ. Εσύ, Ιορδάνης. Ποιος θα έπρεπε να έχει το δικό του πιάτο στο μενού με το όνομά του? Εγώ. Γιόλας. Ιορδάνης. Ο Ιορδάνης, εσύ. Εννοείται εγώ, μπου, μόνο και θα ήταν και το καλύτερο και το πιο νόστιμο. Θα ήταν μπου. Ο Ιορδάνης. Ποιο πιάτο θα διάλεγες από το μενού Ναι. αν μπορούσες να φας μόνο ένα για την υπόλοιπη ζωή σου? Κάρτο μακαρονάδα. Κάνω μάρι τι κάνει τώρα. Κάρτε σαγανάκι μόνο. Εννοείται. Παράδοση. Μακαρονάδα. Βάρη μακαρονάδα. Καρόλια με φρυγόλες. Τέλεια. Ποιος πιστεύεις ότι είναι ο αλκοολικός? Η Φρόσο, εγώ και η Μαρία. Η Φρόσο και Βιόλες. Κύρα Φρόσο. Εκείνο που σκέφτηκες. Ποιο? Ποιο σκέφτηκες? Δύο άτομα σκέφτηκα. Το πρώτο. Τη μάνα μου. Όχι. Το δεύτερο. Το πιο. Ναι. Άρα δεν το λέω. Όλο το team, Ιορδάνης. Αν σου άρεσε, κάνε like και follow για να δεις τέτοια περισσότερα βίντεο. Μαρία! Μην το έκανα, μην πρόσεχε. Ξενογαμί. Το παίρνει. Ναι, το πήρε. Αρχίζει η συνέντευξη. Λοιπόν, πάμε. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.